Καλημέρα σε όλους τους φίλους του Schoolbet αλλά και της εκπομπής Σχολείο Δελτίο Ταμείο. Ακόμα ένα Σάββατο εδώ πέρα. Θα μιλήσουμε για τα παιχνίδια του Σαββατοκύριακου 23-24 του μηνός. Αλλά πριν από αυτό πάμε να δούμε τι κάναμε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Το περασμένο Σαββατοκύριακο λοιπόν γίνανε 29 επιλογές, όπως βλέπετε στην οθόνη από πάνω, από τις οποίες οι 16 ήταν σωστές και οι 13 ήταν λάθος. Το μέσο όρο απόδοση ήταν 2,08 και αν είχε ακολουθήσει κάποιος όλα τα παιχνίδια με 1 ευρώ θα ήταν κερδισμένος 4,3 ευρώ. Πριν περάσουμε στο κομμάτι που ενδιαφέρει όλους για τις εκτιμήσεις του Σαββατοκύριακου, να υπενθυμίσω να κάνετε ένα like στο YouTube, subscribe και να πατήσετε καμπανάκι για να έρχονται ειδοποιήσεις. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε τρόπους επικοινωνίας με τη σελίδα, αλλά και προσωπικά μαζί μου με το μαθηματικό. Γράφτε σχόλιο, ό,τι σας αρέσει, ό,τι δεν σας άρεσε στην εκπομπή να το βελτιώσουμε και πάμε να ξεκινήσουμε. Και ξεκινάμε όπως πάντα με Super League. Το πρώτο παιχνίδι που θα κοιτάξουμε Super League είναι το Όφι Ατρόμητος. Δύσκολο παιχνίδι για να προβλέψει σημείο, γιατί ο Ατρόμητος είναι τελευταίος και έχει ανάγκη τους βαθμούς. Ο Όφι είναι καλός και μέσα στην έδρα του δύσκολα να χάσει το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά δεν θα πάρω τον άσο του Όφι και θα πάρω το over 2,5 στο συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί τα 4 παιχνίδια του Όφι που έχει κάνει, εκτός τον ΠΑΟΚ, τα 3 βγήκαν over και βάζει γκολ και δέχεται ο Όφι. Κάτι αντίστοιχο έχω δει και στον Ατρόμητο, και ο Ατρόμητος στα 2 παιχνίδια που έχει δώσει έχει βρει γκολ και έχει δεχτεί γκολ. Όλα προμηνύουν για ένα over 2,5 να πάει στο παιχνίδι και το over 2,5 πληρώνει καλά. Πάνω από 2,20 θα το δείτε. Πάνω κάτω κινούμε στην ίδια λογική στο επόμενο παιχνίδι, που είναι το Πανσεραϊκός Λαμία. Καλές ομάδες και οι δύο. Δύσκολο να προβλέψεις για το ποιος θα πάρει το παιχνίδι. Γέρνει λίγο προς τον άσο, αλλά η επιλογή μου θα είναι και εδώ το over 2,5, γιατί βάζουν γκολ και δέχονται οι ομάδες. Σε 4 παιχνίδια ο Πανσεραϊκός έχει βάλει 6, έχει δεχτεί 8. Η Λαμία έχει βάλει 5, έχει δεχτεί και αυτή 8. Βγαίνουν τα παιχνίδια τους over, βάζουν γκολ, δέχονται γκολ, δεν παίζουν κλειστά. Παίζουν ανοιχτό ποδόσφαιρο, ωραίο, και εδώ θα πάω στο over 2,5. Αυτά τα δύο ήταν παιχνίδια του Σαββάτου. Στην Κυριακή είναι Ολυμπιακός Κηφισιά. Δεν έχει νόημα κανένα σημείο για στοιχηματισμό. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και στο Άρης Πανετολικός. Θα περάσουν και τα 2 παιχνίδια αυτά στον άσο. Δεν έχουν κάτι να μας δώσουν. Στο Βόλος Αστέρας είναι δύσκολο για οτιδήποτε. 2 ομάδες χαμηλά στη βαθμολογία. Νομίζω αυτό θα είναι πιο μαζεμένο παιχνίδι. Θα ισορροπήσει η κατάσταση. Και από το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν θα βγει νικητής και θα λήξει το παιχνίδι ισόπαλο. Και η επιλογή μου είναι το Χ. Κλείνουμε για τη Super League με τα Γιάννενα ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΣ είναι καλός εκεί πέρα. Ο ΠΑΟΚ όμως θέλει οπωσδήποτε τους βαθμούς. Δεν τον έπαιρνε για άλλη γκέλα. Παρ' όλα αυτά δεν θα πάρω το διπλό, γιατί το βρίσκω χαμηλά. Το βρίσκω γύρω στο 1,70 και πέφτει. Οπότε δεν θα επιλέξω σημείο για αυτό το παιχνίδι. Θα το αφήσω στην τύχη του και ό,τι θέλει ας έρθει. Οι επιλογές μου από τη Super League είναι 3. Και είναι Όφι Ατρόμητος over, Πανσεραϊκός Λαμία over και Βόλος Αστέρας Χ. Και πάμε στην Premier που έχει ορισμένες ματσάρες. Το πρώτο παιχνίδι είναι Crystal Palace Fulham. Η ομάδα του Γερορόη, που βαδίζει το 77ο έτος της ηλικίας του πλέον, είναι καλή φέτος και θα κάνει πολλές κηδείες. Από την άλλη, η ομάδα του Σίλβα δεν είναι αυτή που ήταν πέρσι, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή. Το παιχνίδι είναι τριπλή, over-under δεν έχει αποδόσεις, δεν ασχοληθώ καθόλου με το παιχνίδι, πάω παρακάτω. Και πάμε στο Luton Wolves. Και οι δύο ομάδες δίνουν μάχες στα παιχνίδια τους. Η Wolves δεν είναι καλά. Το παλεύει, το προσπαθεί, αλλά δεν της βγαίνει. Η Luton είναι νεοφώτιστη από την άλλη. Έχει παίξει 4 παιχνίδια και έχει 4 ήττες. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Γιατί τα παιχνίδια που έχει παίξει είναι με την Brighton, με την Chelsea, με τη West Ham και τώρα που παίξε με τη Fulham και έχασε 1-0. Στα 2 τελευταία με τη West Ham και με τη Fulham ήταν και καλή.
Μπορεί να ήταν και καλύτερη. Έχει ανέβει η Luton. Είναι το δεύτερο παιχνίδι στην έδρα της που παίζει. Το πρώτο ήταν με τη West Ham που έχασε 1-2. Είναι το δεύτερο παιχνίδι που παίζει στην έδρα της. Θα έχει τον κόσμο της, θα έχει παλμό, θέλει να το πάρει. Η Wolves δεν είναι καλή. Το είπαμε αυτό, αλλά μάχεται σαν ομάδα. Βλέποντας τα ποσοστά κιόλας του παιχνιδιού και τις δύο ομάδες όπως τις έχω δει αποσπασματικά και τις δύο, δεν έχω ολοκληρωμένη εικόνα για να πω την αλήθεια μου. Εγώ θα πήγαινα με τον Άσο. Γιατί νομίζω ότι η Wolves δεν είναι ικανή να αντιμετωπίσει τη Luton στην κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Luton μετά τα δύο παιχνίδια που έχει δώσει. Νομίζω θα πιέσει με τον κόσμο και θα το πάρει το παιχνίδι. Και το 3-30-3-40 που υπάρχει περίπου εκεί πέρα κυμαίνεται ο Άσος είναι ένα πολύ καλό ποσοστό και αυτόν θα πάρω. City Nottingham το επόμενο. Εντάξει, δεν νομίζω να επηρεαστεί και πολύ η City από το παιχνίδι μεσοβδόμαδα από τον Ερυθρό Αστέρα. Αλλά όσο και να επηρεαστεί, νομίζω ότι θα το πάρει το παιχνίδι με την Nottingham. Μου δίνει αδιανόητο να κοντράρει αυτό το παιχνίδι. Ποσοστά δεν υπάρχουν, πάμε παρακάτω. Bradford Everton το επόμενο. Το οποίο είναι λίγο δύσκολο για μένα να κάνω κάποιες προβλέψεις για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Μπορεί να φαντάζει εύκολος ο Άσος, αλλά δεν νομίζω να είναι τόσο εύκολος. Κάποια στιγμή η Everton θα αντιδράσει. Ο Άσος βρίσκεται σε χαμηλά ποσοστά, δεν θα ασχοληθώ με το παιχνίδι. Και πάμε στο Burnley United. Τι να πω εγώ για το συγκεκριμένο παιχνίδι και για αυτή τη United που είναι τελείως αψυχολόγητη, απρόβλεπτη και χάλια αμυντικά ομάδα. Ενδεικτικά θα αναφέρω τα 5 τελευταία της παιχνίδια, στα οποία τα 4 είναι ήττες. Μία νίκη έχει μόνο με την Nottingham. Από την Tottenham πάμε από τα παλιότερα προς τα νεότερα. Από την Tottenham έφαγε 2-0. Manchester Nottingham ήταν το επόμενο, έφαγε 2, κέρδισε όμως 3-2. Μετά έπαιξε με την Arsenal, έφαγε 3. Μετά έπαιξε με την Brighton, έφαγε 3. Τώρα έπαιξε με την Bayern, έφαγε 4. Άμυνα δεν υπάρχει σε αυτή την ομάδα. Η Burnley μπορεί να εκμεταλλευτεί την κούραση και τη χάλια αμυντική λειτουργία της United και να μην χάσει το παιχνίδι μες στην έδρα της. Εγώ θα πάρω το 1 χ και over 1,5 που πληρώνει 2,60 και με αυτό θα πορευτώ. Ρισκάρω και το παίρνω. Arsenal Tottenham και Liverpool West Ham είναι derby τα παιχνίδια. Δεν μπορώ να κάνω κάποια πρόβλεψη και εκτίμηση για τα παιχνίδια αυτά. Brighton Bournemouth, ξεφτελιστικά χαμηλά ο Άσος. Δεν υπάρχει στοιχηματική αξία στο παιχνίδι. Το ίδιο πράγμα ισχύει και για το Sheffield Newcastle. Καμία στοιχηματική αξία. Στο Chelsea Villa είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Η Aston Villa έχει πολλά παιχνίδια συνεχόμενα, Ευρώπες-Αγγλίες, αρχίζει να βγάζει κάποια κούραση. Η Chelsea δεν μπορεί να χάνει συνέχεια τα παιχνίδια. Κάποια στιγμή θα πάρει τα πάνω της, θα πάρει μπρος. Βέβαια στο συγκεκριμένο παιχνίδι με 1,90 περίπου που υπάρχει ο Άσος δεν είναι να ακολουθήσει την Chelsea. Καλύτερα να κοντράρει στο Χ2 ή διπλό τη Villa παρά να παίξει άσο την Chelsea. Με αυτά τα ποσοστά εγώ δεν θα ασχοληθώ με το παιχνίδι και κλείνω από Premier League με δύο επιλογές, οι οποίες είναι η Luton με τη Wolves στον άσο και Burnley Manchester United 1 χ και over 1,5. Και πάμε στη Championship, που το μοναδικό παιχνίδι που έχει στοιχηματική αξία είναι το Rotherham Preston. Η Preston είναι το τρένο της κατηγορίας μέχρι στιγμής. Αυτή τη στιγμή είναι πρώτη στη βαθμολογία, έχει 6 νίκες, μία ισοπαλία στα 7 παιχνίδια, 6 νίκες συνεχόμενες. Δεν μπορεί να τη σταματήσει με την καμία αυτή τη στιγμή η Rotherham, που έχει μόνο μία νίκη και είναι στις τελευταίες θέσεις. Νομίζω ότι δεν θα δυσκολευτεί πολύ η Preston να πάρει το παιχνίδι, να πάρει τους 3 πόντους και πληρώνει πάνω από 2 απόδοση. Αυτή θα είναι και η επιλογή μου. Rotherham Preston στο διπλό. Πάμε League One και Carlisle Derby είναι το πρώτο παιχνίδι που θα ασχοληθούμε. Για ακόμα ένα παιχνίδι στηρίζω Derby. Είναι καλή ομάδα, τη θεωρώ από τις καλύτερες της κατηγορίας. Θα διεκδικήσει θέση στην πρώτη εξάδα που είναι για την άνοδο.
Πρέπει να πάρει μπρος. Ακόμα μια ευκαιρία έχει για να πάρει μπρος. Την προηγούμενη εβδομάδα με την Portsmouth. Βέβαια η Portsmouth είναι πρώτη στη βαθμολογία, αλλά ήταν εντός. Δεν κατάφερε να κερδίσει. Ήρθε 1-1. Νομίζω είναι ευκαιρία τώρα με την Carlisle που δεν είναι καλή και δεν είναι και καλά αυτή τη στιγμή η Carlisle να κάνει το διπλό και να ξεκινήσει ένα σερί που το έχει ανάγκη. Στηρίζω Derby, παίρνω διπλό που θα το βρείτε πάνω από 2 απόδοση. Το άλλο παιχνίδι είναι Cheltenham Steven Age. Η Cheltenham είναι τελευταία στη βαθμολογία, δεν έχει ακόμα νίκη και στην έδρα της έχει παίξει 3 παιχνίδια, έχει χάσει και τα 3 και δεν έχει βάλει και γκολ. Η Steven Age και εκτός πάει καλά και γενικά πάει καλά. Νομίζω είναι ευκαιρία να συνεχίσει η Steven Age τα καλά αποτελέσματα και να διατηρηθεί στην πρώτη εξάδα. Θα πάρω το διπλό που πληρώνει περίπου στο 2. 1,90 με 2, κάπου εκεί πέρα θα το βρείτε. Και αυτές είναι οι επιλογές μου από League 1. Steven Age στο διπλό και Derby στο διπλό. Και πάμε στη League 2 και να ασχοληθούμε με το Crew Colchester. Η Crew είναι καταπληκτική ομάδα, μου αρέσει πάρα πολύ, τη στηρίζω και το ξέρετε. Εντός έδρας δεν έχει ήττα. Η Colchester από την άλλη εκτός έδρας δεν πηγαίνει καλά. Νομίζω το παιχνίδι η Crew θα το πάρει. Πληρώνει αρκετά καλά ο άσος, εγώ θα τον επιλέξω. Morecambe Swindon το επόμενο. Η Morecambe είναι καλή στην έδρα της, είναι αίτητη, αλλά η Swindon έχει κάνει εκπληκτικά πράγματα στο πρωτάθλημα φέτος. Και μόνο ότι έχει σημειώσει 22 γκολ σε 7 παιχνίδια είναι αρκετό. Βγαίνει 3 γκολ μέσα ώρα ένα παιχνίδι. Είναι η χαρά του over, την έχουμε παίξει 2-3 φορές over, την έχει περάσει. Και αυτή θα είναι και η επιλογή μας και τώρα. Το over 2,5 γύρω στο 1,75 δίνει. Πάμε στο Sutton Milton Keynes Dons. Η Milton είναι καλή. Είναι στην 1η θέση και εκτός έδρας δεν τα πηγαίνει άσχημα. Έχει 2 νίκες και 2 ήττες. Από την άλλη η Sutton είναι τραγική. Έχει 7 συνεχόμενες ήττες στα 8 παιχνίδια. Το πρώτο παιχνίδι κέρδισε μόνο. Και από τότε έχει χάσει 7 συνεχόμενες φορές. Είναι φυσικά στην τελευταία θέση και είναι πολύ δύσκολο να σταματήσει τη Milton αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι το διπλό πληρώνει πάρα πολύ καλά. Εγώ το έχω βρει πάνω από 2,50 και αξίζει να το πάρεις αυτό το διπλό στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Κλείνουμε με το Harrogate Salford. Και οι δύο ομάδες είναι πολύ χαμηλά στη βαθμολογία, δεν πάνε καλά. Η Salford όμως τη θεωρώ καλύτερη σαν ομάδα. Έχει και την προϊστορία εκεί πέρα. Άμα δείτε τα τελευταία 7 παιχνίδια, έχει 5 διπλά και τα 2 είναι είναι αίτητη μέσα στην έδρα της Harrogate. Νομίζω ότι μπορεί να το πάρει σήμερα το παιχνίδι και να φύγει νικήτρια από τον αγωνιστικό χώρο και η απόδοση που πληρώνει είναι γύρω στο 2,40. Θα το πάρω εγώ αυτό το διπλό, θα ρισκάρω και θα το πάρω και ο Θεός μαζί μας. Κλείσαμε με τη League 2 με τις επιλογές. Με την Crew στον Άσο, Morecambe Swindon over 2,5, Sutton Milton διπλό και Harrogate Salford και αυτό διπλό. Στη National League δεν βρήκα κάτι αξιόλογο για στοιχηματισμό. Κάνα 2 παιχνίδια που είδα δεν έχουν αποδόσεις, τα υπόλοιπα δεν μπορώ να βγάλω άκρια. Τα παιχνίδια είναι από πάνω στην οθόνη φαίνονται. Κάντε όποιες επιλογές εσείς επιλέξετε. Και πάμε στη Γαλλία και το παιχνίδι που θα ασχοληθούμε είναι το Havre Clermont. Η Clermont δεν έχει νίκη ακόμα, 0-1-4 έχει, δεν είναι καλά. Η Havre από την άλλη παίζει αρκετά καλό ποδόσφαιρο. Μπορεί να βρίσκεται λίγο χαμηλά στη βαθμολογία, είναι στην 11η θέση, αλλά έχει παίξει με Ρεν, έχει παίξει με Λοριάν, έχει παίξει δύσκολα παιχνίδια δηλαδή. Νομίζω είναι σε καλύτερο φεγγάρι αυτή τη στιγμή η Havre και μπορεί το παιχνίδι να το πάρει στην έδρα της. Η επιλογή μου για αυτό το παιχνίδι είναι ο Άσος, ο οποίος είναι γύρω στο 2,40 πληρώνει και είναι και μοναδική επιλογή από Γαλλία 1. Πάμε Γαλλία 2 που έχει περισσότερο υλικό και το πρώτο παιχνίδι που θα κοιτάξουμε είναι το Grenoble Cavegui. Η Grenoble έχει ένα απίστευτο στατιστικό. Στα 6 παιχνίδια που έχει δώσει δεν έχει δεχτεί ακόμα γκολ. Και φυσικά είναι και αίτητη, έχει 4 ισοπαλίες και 2 νίκες.
Τα γκολ είναι 3-0. Σε 6 παιχνίδια έχει βάλει 3 γκολ και δεν έχει φάει κανένα. Χωρίς να είναι εντυπωσιακό είναι το ότι δεν έχει δεχτεί γκολ, αλλά οι επιδόσεις μάλλον δεν είναι πολύ καλές. Παρ' όλα αυτά βρίσκεται στην 5η θέση. Απ' την άλλη η Καβεγή είναι τελευταία, δεν έχει νίκη, δεν πάει καλά. Νομίζω ότι η Γκρενόμπλ θα το πάρει το παιχνίδι. Εύκολα δύσκολα θα το πάρει στην έδρα της και θα πάρει τον Άσο. Κονκαρνέο Σεντετιέν το επόμενο και χωρίς πολλά, όποια ομάδα θέλει να βλέπει πεντάδα όπως η Σεντετιέν, τέτοια παιχνίδια δεν γίνεται να μην τα πάρει. Η επιλογή μου είναι διπλό. Λαβάλ Γκιγκάπ είναι το επόμενο και όπως και την προηγούμενη εβδομάδα με την Μπαστιά, είχα πει ότι το όνειρο πρέπει να σταματήσει για τη Λαβάλ. Τελικά κέρδισε 0-3 κιόλας στην Μπαστιά. Θα επιμείνω στο ίδιο πράγμα, ότι το όνειρο για τη Λαβάλ πρέπει να σταματήσει. Η Γκιγκάπ είναι καλύτερη ομάδα, το παιχνίδι το έχει, το διπλό πληρώνει πολύ. Εγώ το έχω βρει περίπου στο 2,80 με 2,90. Εγώ θα πάρω διπλό σε αυτό το παιχνίδι, γιατί η Λαβάλ κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσει να κάνει ήττες. Δεν είναι για εκεί που είναι, δεν είναι τόσο καλή ομάδα. Η Γκιγκάπ είναι καλύτερη ομάδα. Διπλό. Κλείνουμε με το Πο Ανεσί. Είναι περίπου δύο ισοδύναμες ομάδες και όπως παραδοσιακά σχεδόν κάθε εβδομάδα δίνουμε ένα χ στη Γαλλία 2, έτσι θα είναι και αυτό το παιχνίδι που θα είναι χ. Η επιλογή μου για το Πο Ανεσί είναι χ και κλείνουμε την τετράδα μας από τη Γαλλία 2 με τις επιλογές Γκρενόμπλ Καβεγή Άσο, Κονκαρνέο Σεντετιέν διπλό, Λαβάλ Γκιγκάπ διπλό και Πο Ανεσί στο χ. Αυτές είναι οι επιλογές μου. Πάμε Bundesliga και θα ασχοληθώ με ένα παιχνίδι, το Gladbach Λειψία. Η Gladbach στην έδρα της με τις μεγάλες ομάδες δείχνει ένα άλλο πρόσωπο, πηγαίνει καλά, τους βάζει δύσκολα. Στο προηγούμενο εντός ήταν με την Bayern και έχασε 1-2, στο 87 έβαλε τον γκολ η Bayern. Δεν περνάνε καλά όσοι πηγαίνουν στο Borussia Park, έτσι και η Λειψία. Συνυπολογίζω βέβαια το μεσοβδόμαδο παιχνίδι που είχε στην Ελβετία. Δεν θα είναι εύκολη κατάσταση στο σημερινό παιχνίδι. Εγώ θα ρισκάρω και εδώ πέρα και θα πάρω το 1 χ και over 1,5, το οποίο το έχω βρει σε καλά ποσοστά, περίπου στο 2,80 το έχω βρει. Και αυτή θα είναι και η μοναδική μου επιλογή για την Bundesliga. Gladbach Λειψία, 1 χ και over 1,5. Μία η επιλογή και από Bundesliga 2. Το παιχνίδι είναι Greuther Karlsruhe. Νομίζω ότι η Karlsruhe είναι κουρδισμένη καλύτερα, πατάει καλύτερα στο γήπεδο και το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν θα το χάσει. Η επιλογή μου για αυτό το παιχνίδι είναι Χ2 και over 1,5 που διπλασιάζει και είναι και η μοναδική επιλογή από Bundesliga 2. Πάμε Serie A, Ιταλία. Δύο οι επιλογές με τις μεγάλες ομάδες και θα περάσουν και εύκολα. Η πρώτη επιλογή είναι Μίλαν Βερόνα. Είναι τεράστια διαφορά που υπάρχει ανάμεσα στις δύο ομάδες. Νομίζω η Μίλαν θα το πάρει εύκολα το παιχνίδι. Η επιλογή μου είναι άσο και over 2,5. Προσφέρεται περίπου στο 2. Το δεύτερο παιχνίδι είναι Σασουόλο Juventus. Η Juventus πάει τρένο. Δεν θα σταματήσει από τη Σασουόλο. Είναι διπλό και over 1,5 η επιλογή μου. Στο 2,20 περίπου εκεί κυμαίνεται αυτό. Αυτές οι δύο επιλογές είναι από Σερία. Πάμε Ιταλία 2. Να ασχοληθούμε με ένα παιχνίδι που είναι για Serie A. Πάρμα Σαμπτόρια είναι το παιχνίδι και στην κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή και οι δύο ομάδες, νομίζω είναι κρίμα να μην ακολουθήσει κάποιος το διπλασιασμό που δίνει ο άσος της Πάρμα. Είναι πρώτη στη βαθμολογία, είναι φορμαρισμένη, πάει καλά, η Σαμπτόρια δεν πατάει πουθενά στο γήπεδο, δεν είναι σε καλή κατάσταση. Νομίζω αυτός ο άσος του διπλασιασμού είναι μεγάλη ευκαιρία και θα είναι και η επιλογή μου από τη Serie B. Πάμε Ισπανία και La Liga, που και εδώ πέρα θα είναι μία η επιλογή, την οποία κοίταγα, ξανακοίταγα και δεν πίστευα στα μάτια μου με το ποσοστό που έβλεπα.
Η επιλογή είναι Αλμερία-Βαλένθια. Είναι στο διπλό. Εγώ το βλέπω γύρω στο 2,40 σχεδόν σε όλες τις εταιρείες. Εμένα μου φαίνεται τεράστιο αυτό το ποσοστό. Η Αλμερία είναι τελευταία, δεν έχει νίκη. Η Βαλένθια είναι καλά. Βρίσκεται στην πρώτη πεντάδα. Φέτος αποδίδει καλό ποδόσφαιρο. Είναι καλή, δεν είναι η παλιά Βαλένθια. Δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική του 2,40 περίπου που κυμαίνεται. Εγώ οπωσδήποτε αυτό το διπλό το προτείνω, θα το πάρω. Και αυτή είναι η επιλογή μου από La Liga. Και πάμε σε Segunda División, που και εδώ πέρα είναι μία η επιλογή και είναι το παιχνίδι Villarreal Amorebieta. Η Villarreal Β δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Η Amorebieta έχει δείξει καλά πράγματα, καλά σημάδια. Νομίζω ότι μπορεί να φύγει χωρίς να χάσει από το γήπεδο και η επιλογή μου είναι Χ2 και over 1,5, το οποίο πληρώνει περίπου στο 2,60. Έτσι κλείνω και την Ισπανία 2 με την Amorebieta στο Χ2 και over 1,5. Με την εκπομπή Σχολείο Δελτίο Ταμείο με 3 επιλογές που δεν υπάρχουν στα πρωταθλήματα που έχουμε αναλύσει μέχρι τώρα. Μπορείτε να τις δείτε στην οθόνη σας. Άλλο ένα Σάββατο εδώ και η 5η εκπομπή μόλις τελείωσε. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας κάλυψε. Γίνανε συνολικά 27 επιλογές. Ελπίζω να περάσουν οι περισσότερες, να πάμε ταμείο και εμείς, να πάτε ταμείο και εσείς. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να γράψετε στα σχόλια ό,τι χρειάζεται. Για επικοινωνία με τη σελίδα θα βρείτε κάτω στην περιγραφή ό,τι χρειάζεται και επίσης για επικοινωνία προσωπικά μαζί μου κάτω στην περιγραφή. Σας ευχαριστώ όλους που ακούσατε την εκπομπή. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Καλή επιτυχία σε όλους.